Πώς το πες? Αλλάζουμε κλίμα. Πάμε σε. Να μιλήσουμε με κανονικούς ανθρώπους. Να μιλήσουμε. Όχι, προηγούμενο δεν ήταν. Κάνουμε, αλλά εντάξει. Αλλά θα πάμε σε άλλα θέματα τα οποία έχουν και πάρα πολύ ενδιαφέρον. Με την πραγματική ζωή. Α, μπράβο. Είναι ο κ. Περάκης μαζί μας. Ο κ. Αριστοτέλης Περάκης είναι διευθυντής κλινικής γενικής ογκολογικής και ελάχιστα επεμβατικής χειρουργικής στο Ιατρικό Κέντρο της Αθήνας. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε, κύριε Περάκη. Γεια σας, κύριε Περάκη. Λοιπόν, με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα, είπα το σήμερα εδώ πέρα ο κ. Περάκης. Και ένα θέμα το οποίο το συζητάμε και το λέγαμε και στο διάλειμμα εμείς, γιατί το είπες για άλλο λόγο. Αλλά συχνά ακόμα ασθενείς να απογοητεύονται επειδή τους είπαν ότι ο όγκος είναι στο ύπαρ και ότι δεν χειρουργείται. Ισχύει αυτό? Καταρχάς, να ευχηθώ καλό μήνα. Έχουμε το μήνα ευαισθητοποίησης για το ύπαρ και η Παγκόσμια Μέρα την έχουμε στις 19 Απριλίου. Αυτό ήταν πάντοτε ένας μύθος, δηλαδή ότι έχω έναν όγκο στο σηκώτη, δεν εξαιρείται. Στη σύγχρονη χειρουργική έχουμε μια πολύ μεγάλη επανάσταση όσον αφορά την έννοια της εξαιρεσιμότητας. Δεν κοιτάμε πια μόνο πόσους όγκους έχω, πού είναι αυτοί οι όγκοι, αλλά αν ο ασθενής έχει πραγματικά ογκολογικό όφελος, αυτό που συζητάγαμε και στο διάλειμμα, δηλαδή μπαίνω για ένα μεγάλο χειρουργείο, έχει ο ασθενής όφελος από όλη αυτή τη διαδικασία. Ναι. Όπως επίσης έχουμε και μια επανάσταση στις χειρουργικές τεχνικές, έχουμε πια παρενχηματοσωστικές τεχνικές, δηλαδή καθαρή αφαίρεση του όγκου με ογκολογικά κριτήρια και να αφήνω επαρκές υγιές ύπαρ πίσω, έτσι ώστε να έχουμε μια καλή μεταχειρητική πορεία και μια νορμάλη υπατική λειτουργία. Ναι. Αυτά είναι τα βασικά, έτσι, οι βασικοί άξονες που κινούμαστε εμείς οι χειρουργοί που ασχολούμαστε με το θέμα του ύπατος. Εδώ, μια και μιλάμε για την επέμβαση στο ύπαρ, ποια είναι τα κριτήρια που εξετάζετε ότι φτάνω στο χειρουργείο πια? Ναι, καταρχάς έχει να κάνει με την ένδειξη. Τι έχει ο ασθενής μου, έχει δηλαδή έναν πρωτοπαθή κακοήθη όγκο του ύπατος, ένα δηλαδή χολαγιοκαρκίνωμα ενδοϊπατικό, ένα υποτοκυταρικό ή κάποιες μεταστάσεις οι οποίες έρχονται συνήθως από το παχιέντερο και μπαίνω σε μια λειτουργία να τον βοηθήσω και ογκολογικά πέρα από το να εξαιρέσω απλά έναν όγκο. Μετά έχει να κάνει με το προεγχειρητικό mapping που θα κάνω, έτσι ώστε να του εξασφαλίσω ένα ασφαλές μεγάλο χειρουργείο το οποίο θα είναι και ανέμακτο. Και ο τρίτος πυλώνας έχει να κάνει με αυτό που προανέφερα, ότι πρέπει να κοιτάω να το αφήνω και επαρκές υπατικό υπόλοιμα μετά το χειρουργείο, έτσι ώστε να έχει μια καλή υπατική λειτουργία. Γιατί το ύπαρ είναι ένα βασικό όργανο το οποίο δεν μπορούμε να το αντικαταστήσουμε τεχνητά. Έτσι, και δεν πρέπει να βάζουμε τον ασθενή μας σε κίνδυνο. Και ποιος είναι ο κατάλληλος χρόνος για να γίνει το χειρουργείο, να πει ο χειρουργός ότι τώρα προχωράμε? Πάλι εξαρτάται με την ένδειξη. Δηλαδή, σε πρωτοπαθείς κακοήθης όγκους του ύπατος, στο ενδοϊπατικό χολαγιοκαρκίνωμα και στο υπατοκυταρικό καρκίνωμα, αν έχω τη δυνατότητα σαν χειρουργός, μπαίνω up front, δηλαδή μπαίνω πρωτογενώς και εξαιρώ τον όγκο, εάν και εφόσον αυτός είναι εξαιρέσιμος, και αν έχω να κάνω με ένα πιο σύνθετο ογκολογικό πρόβλημα, όπως παραδείγματος χάρη καρκίνος του παχαίου εντέρου με υπατικές μεταστάσεις, πρέπει να συνδυαστώ και με άλλες ειδικότητες, να λειτουργήσω διεπιστημονικά στα πλαίσια ενός ογκολογικού συμβουλίου και να βρω το κατάλληλο timing, γιατί η χειρουργική είναι βασικός πυλώνας αυτής της ογκολογικής θεραπείας, και μετά να μπω ή πριν ή μετά από μια συστηματική θεραπεία ή να κάνω ένα συνδυασμό τεχνικών, έτσι ώστε να έχει ο ασθενής το βέλτιστο ογκολογικό αποτέλεσμα και την καλύτερη πρόγνωση για το μέλλον. Έχουμε καταγραφές επιτυχίας των επεμβάσεων αυτών στην Ελλάδα και υπάρχει στόχος? Έχουμε καταγραφές σε διεθνές επίπεδο, έτσι, και στη Γερμανία και στην Αμερική και γενικά σε πανευρωπαϊκό επίπεδο έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα αν ακολουθώ αυτή την οδό της διεπιστημονικότητας και της σύνθετης ογκολογικής θεραπείας, όπου η χειρουργική είναι ένας βασικός πυλώνας, ένα βασικό κομμάτι, που ο χειρουργός δεν δρά ανεξάρτητος ή μόνος, έτσι, όταν κάνω δηλαδή συνδυασμό τεχνικών, με πολύ καλά αποτελέσματα και πολύ καλή πρόγνωση σε βάθος πενταετίας για τους ασθενείς με υπατικές μεταστάσεις από καρκίνο παχαίου εντερού. Όσον αφορά τώρα το ενδοπατικό χολαγιοκαρκίνωμα και τους υπατοκυταρικούς όγκους, φυσικά και αν και εφόσον ακολουθώ τους κανόνες της σωστής ογκολογικής χειρουργικής, δηλαδή εκτομή σε υγιή όρια, τότε αυτοί οι ασθενείς έχουν ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα από τους ασθενείς που είναι μη χειρουργήσιμοι. Ναι, μάλιστα. Εσείς ακολουθείτε γερμανικά πρωτόκολλα στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών, έτσι? Το λέω αυτό γιατί η Γερμανία έχει μια τεράστια φήμη στην ογκοχειρουργική. Λόγω και της εμπειρίας μου και λόγω του γεγονότος ότι κατέχω πανεπιστημιακή θέση στη Γερμανία,
Ακολουθώ αυτά τα γερμανικά πρωτόκολλα, αλλά ακολουθούμε και τα ευρωπαϊκά και τα αμερικάνικα πρωτόκολλα. Κάνουμε ένα συνδυασμό έτσι ώστε να προσφέρουμε στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών το καλύτερο δυνατό πρωτόκολλο, εξατομικευμένο και προσωποποιημένο για τις ανάγκες του εκάστοτε ασθενούς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλημέρα. Λοιπόν, εμείς εδώ φεύγουμε. Αύριο το πρωί ανοίγουμε το μαγαζί, εννοείται. 3 λεπτά πριν τις 6.